Και πήγανε μπροστά οι φαντάροι και οι τσολιάδες μας μπροστά, γιατί στη λευτεριά η Ελλάδα φαίνεται αίμα πως χρωστά. Και πήγανε μπροστά οι φαντάροι και τράβηξε η Ελλάς μπροστά, με συντροφιά κάποια τραγούδια που όλοι τα έχουμε ακουστά. Κάποια τραγούδια που η δόξα τους έχει βάλει μουσική, σε στίχους που τους έχει γράψει η Λεβεντιά η ελληνική. Κάποια τραγούδια που τα λέει πάλι με ύφος τριαμβευτή η Βέμπο, που τα πρωτοείπε μια τέτοια μέρα σαν κι αυτή. Μα πριν από τα τραγούδια μου, αφήστε με για λίγο στα υπηρώτικα βουνά να πάω τα δοξασμένα. Αφήστε με λίγα λεπτά και εκεί ψηλά να φύγω, που κάθε βράχος και πλαγιά για τη δική μας λευτεριά σε τίμιο αίμα ελληνικό είναι όλα ποτισμένα. Χρόνια πολλά δεν πέρασαν, δεν πάνε πολλά χρόνια, που αφήνοντας τα σπίτια τους, τα τζάκια τους, τα λόνια, μια χούφτα Ελλήνων τα έβαλε προς γενική απορία με του Μπενίτο τη γνωστή τρανή αυτοκρατορία. Και όχι μονάχα τα έβαλε, μα μέσα σε λίγες μέρες, χωρίς να λογαριάσουμε του Ντούτσε τις φοβέρες, μπήκαμε μέσα στην Κοριτσά, στους Άγιους 40, και προχωρώντας πάντα στις νύχτας στη σιγή, πήραμε ταργυρόκαστρο, μια χιονισμένη αυγή. Και δεν αφήσαμε να μπουν στη θρυλική μας κόχη, και όλοι μαζί με μια φωνή βροντοφωνάξαμε όχι. Και το όχι αυτό οι φαντάροι μας το φόρεσαν για χλένη, και στο Ιβάν τα ανέβασαν και απέ στο τεπελένι, και γίνηκε το όχι αυτό αίμα, φωτιά, κραυγή, και μπρος του εγωνάτισε έκπληκτη όλη η γη. Ίσως μου πείτε βαρετά, αυτά μας τα πες πάλι, μ' αυτό το έπος Βέμπο μου μας πήρε στο κεφάλι. Μα να τι λέει αυτή η φωνή σ' αυτές τις ηρωνίες, δεν σβήνουν, δεν πεθαίνουνε ποτέ οι Αλβανίες. Πρέπει λοιπόν τη δόξα αυτή καμάρι να την έχουμε, και γύρω της κάθε στιγμή ευλαβικά να τρέχουμε, και στις καινούργιες τις γενιές, στα νέα παιδιά, στα γκόνια, πρέπει να τους διηγόμαστε όλοι εμείς για χρόνια, πως μπρος στο Ντούτσε ορθώθηκαν μια χούφτα απλή φαντάροι και γράψαν με το αίμα τους το έπος το αλβανικό, για να μπορούν οι νέες γενιές να το έχουνε καμάρι που τρέχει μες στις φλέβες τους αίμα ελληνικό. Σ' αυτά τα χρόνια άλλαξε του τραγουδιού η μορφή. Ο έρωτας ξεχάστηκε, μπήκε ξανά στην πάντα, και μέσα σε πόλεις και χωριά και σε κάθε κορφή νέα τραγούδια ακούστηκαν, τραγούδια του 40.